Σήμερα βρέθηκα στο Θέατρο Ίσον. Θα πάρω μέρος στην ακρόαση του Βασίλη Οικονόμου για τις Τροάδες, σε διασκευή του Ζαν Πολ Σάρτρ. Η παράσταση θα ανέβει από την επαγγελματική συμπεριληπτική ομάδα Θέαμα. Πάντα θα λέω μια συνθήκη και όταν συζητηθεί με βάση το νούμερό σας, στη συνθήκη αυτή προσέξτε, όχι όπως το έχετε προετοιμάσει, σε αυτή τη συνθήκη δεν με ενδιαφέρει να έχει ομορφιά, αρμονία, να ακολουθεί τη συνθήκη, τίποτα άλλο. Ηλία, εγώ θέλω μουσική. Ναι, βέβαια. Εντάξει, το μόνο που χρειάζεται να έχετε στο μυαλό σας είναι ότι το πρώτο σημείο επαφής δεν θα χαλάσει καμία στιγμή. Και τραβουδώντας έσαιρνα τις πέτρες πίσω μου και με τα λόγια γύτευα εκείνους που ποθούσαν τα πάσχη. Το χατήρι αυτών των νόμων Που δεν είναι, λέει εγώ, να φοβηθώ ενός ανθρώπου σκέψη και να σταθώ μπροστά στο δικαστήριο των Θεών. Το ήξερα ότι θα πεθάνω. Σταματάει το νούμερο 5, αρχίζει το νούμερο 4. Και εσύ θα σκλαρεί και εγώ στα μάτια σου το κορμί μου, που η μάνα μου σου γέννησε. Καταρχάς να πω ότι ήταν μία από τις καλύτερες ακροάσεις που έχω πάει ποτέ και μακάρι να ήταν έτσι όλες οι ακροάσεις. Και ήταν η πρώτη φορά που στην ακρόαση συμμετείχε άτομο σε αμαξίδιο. Η δουλειά μου καταρχάς είναι πάνω στο σύγχρονο χορό και στον αυτοσχεδιασμό και δουλεύω σε συμπεριληπτικές ομάδες πλέον. Δουλεύω μόνο με συμπεριληπτικές ομάδες, που σημαίνει ότι δουλεύουμε μαζί ανάπηροι και μη ανάπηροι χορευτές και χορεύτριες. Το επέλεξα γιατί έρχομαι από έναν χώρο, πώς να το θέσω τώρα, προσπαθώ να βρω τη λέξη, αποκλείει πολύ ανθρώπους. Έχει πάρα πολύ έντονο το πρότυπο της κανονικότητας και του τι σημαίνει το άρτιο και το τέλειο. Εγώ από την άλλη φέρω την ταυτότητα του ανάπηρου καλλιτέχνη, οπότε νιώθω ελεύθερος μέσα σε αυτό το συμπεριληπτικό πλαίσιο. Νιώθω ότι μπορώ να είμαι ο εαυτός μου. Νιώθω ότι μπορώ να κάνω τη δουλειά μου με πολλούς διαφορετικούς καινούργιους τρόπους. Και θέλουμε αυτό να το προσπαθούμε να το περάσουμε και στους μαθητές μας, ότι ναι, κάνουμε τέχνη, αλλά πρώτα απ' όλα υπάρχει το ανθρώπινο κομμάτι και κάνουμε τέχνη μέσα από τον άνθρωπο και μέσα από το συναίσθημα και μέσα από την εμπειρία που φέρει ο καθένας. Θεωρώ ότι στο Ίσον μπορούμε να παρέχουμε ένα ασφαλές πλαίσιο μέσα στο οποίο μπορεί ένας ανάπηρος να εξερευνήσει τις δυνατότητές του και να εκπαιδευτεί σε ένα επαγγελματικό πλαίσιο. Εγώ ένιωσα ότι εδώ μέσα, το έχω ξαναπεί, είναι ένα πολύ όμορφο λιμάνι όπου όλοι ερχόμαστε και τα παιδιά ανθίζουν, σαν να είναι σε ένα κήπο. Ανθίζουν τα παιδιά, γιατί βγάζουν αυτό που ίσως ένας γονιός φοβάται να τους μάθει. Αυτό που μια δασκάλα δεν θα τους επιτρέψει να βγουν από τα όρια. Εδώ στο Ίσον θα ελευθερώνονται. Ο καθένας είναι φοβισμένος, παροπηδωμένος και κλεισμένος στο δικό του κόσμο. Η τέχνη τα ρίχνει όλα κάτω και σε ελευθερώνει. 4 μέρες μόναχα μου δω και ένα λιμένο κι ύστερα να ξενυχτευτώ, πολύ μακριά να βγαίνω. Με απασχολούσε από πάρα πολύ νωρίς το κοινωνικό πλαίσιο. Από τη στιγμή που γεννιόμαστε μας διέπουν ηθικοί νόμοι και κανόνες. Πρέπει να υπάρχει μια κοινή γλώσσα. Και δεν ξέρω αν ήμουν τελικά πολύ σύμφωνη από μικρή με αυτή την κοινή γλώσσα. Οπότε ψάχνοντας να βρω έναν δικό μου κώδικα, μπήκα στο χώρο της τέχνης. Είμαι ανάπηρος ηθοποιός, σκηνοθέτης, εκπαιδευτής θεάτρου και έχω ιδρύσει την επαγγελματική συμπεριληπτική θεατρική ομάδα Θέαμα και είμαι και ένας από τους συνειδητές εδώ του Ίσον. Η συμπερίληψη δεν είναι η δίκευση.
Η συμπερίληψη είναι προσέγγιση. Είναι κάποιοι παράγοντες που πρέπει να έχεις πάντα υπόψη. Δηλαδή πρέπει να δώσεις περισσότερο χρόνο ή το δικό τους χρόνο στη διαδικασία της συνεκπαίδευσης αυτών των ατόμων και ακόμα και στο χώρο στον οποίο βρίσκονται πρέπει να τους δώσεις το χώρο και το χρόνο δηλαδή που χρειάζονται. Γιατί έχουν διαφορετική πρόσληψη. Αυτό όμως, αν το δούμε ως κριτήριο, και ποιος δεν το έχει. Είμαι ανάπηρος, ξέρω πολύ καλά ποιος είμαι. Και με τη συνειδητότητα αυτή προχωράω στο επόμενο σημείο που είναι η καλλιτεχνική εξίσωση. Αυτό με κάνει και καλλιτέχνη. Δεν με κάνει καλλιτέχνη επειδή είμαι ανάπηρος. Το πρώτο πράγμα που λέω στους εκπαιδευόμενους μου είναι ότι πρέπει να αποδεχτείτε αυτό που είστε. Η αποδοχή είναι το πρώτο κομμάτι για να μιλήσουμε για τέχνη. Γιατί όταν εκπαιδεύονται, εγώ πραγματικά δεν βλέπω αυτό που λέμε τη βλάβη. Όχι, δεν τη βλέπω γιατί δεν υπάρχει. Υπάρχει. Αλλά τη βλέπω ως μοναδικό χαρακτηριστικό γνώρισμα. Άρα, αυτό που λέμε η κοινωνία, τα όρια της κοινωνίας με το θέατρο είναι ένας καθρέφτης της κοινωνίας φυσικά, αλλά για μένα προπορεύεται, παραδειγματίζει. Δεν είμαστε σούπερ ήρωες. Είμαστε φυσιολογικοί άνθρωποι που απλά βγάζουμε την παροπίδα του αμαξιδίου, του μπαστονιού, του ματιού και ζούμε και νιώθουμε όπως ο καθένας.